Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα καλόγουστο βίντεο. Ξέρετε όλα τα είδη διακόσμησης που υπάρχουν ή όχι? Τι κόστος χρειάζεται ώστε να μπορέσουμε να εφαρμόσουμε το design που ταιριάζει στο χώρο μας? Εσάς, όταν σας ρωτάνε τι είδος διακόσμησης σας αρέσει, ξέρετε τι να απαντήσετε? Πάμε να τα μάθουμε όλα. Θα αναφέρω τα πιο βασικά είδη διακόσμησης που υπάρχουν. Η μοντέρνα διακόσμηση χαρακτηρίζεται από απλές γραμμές, λιτότητα, λειτουργικότητα και χρήση σύγχρονων υλικών, όπως το μέταλλο και το γυαλί. Δεν έχει υπερβολή, που ίσως κάποιοι να περιμένατε. Χαρακτηρίζεται από ανοιχτά διαμορφωμένους χώρους, φυσικό φως και μια ουδέτερη παλέτα χρωμάτων. Μπορεί κανείς να πει ότι είναι μια προσιτή επιλογή, όχι τέρμα οικονομική, αλλά προσιτή. Πάμε τώρα να δούμε την σύγχρονη διακόσμηση. Πολλοί την μπερδεύουν με τη μοντέρνα. Έχουν όμως βασικές διαφορές. Η σύγχρονη διακόσμηση επικεντρώνεται σε πρωτοποριακά εκκεντρικά στοιχεία και σε έντονους συνδυασμούς χρωμάτων, με ευελιξία στο χώρο. Ενσωματώνει μία μίξη μοντέρνων, παραδοσιακών και μελλοντικών στοιχείων και άλλων διακοσμητικών στυλ. Βλέπε minimal και το καθεξής. Ενώ εξελίσσεται συνεχώς για να αντικατοπτρίζει τις τρέχουσες τάσεις. Αυτό το κάνει και πιο ακριβό, γιατί αναφέρεται στο εδώ και τώρα. Τα προϊόντα που το πλαισιώνουν, επειδή έχουν μεγάλη ζήτηση, ταυτόχρονα είναι και με πιο αυξημένο κόστος. Σκανδιναβική διακόσμηση και minimal διακόσμηση. Πολλοί κόσμος τα μπερδεύει. Να πω σε αυτό το σημείο ότι το minimal έχει διακυμάνσεις. Υπάρχει το ultra minimal και υπάρχει το minimal που φέρνει πιο πολύ στο σκανδιναβικό. Το σκανδιναβικό στυλ επικεντρώνεται στη φωτεινή και φιλόξενη ατμόσφαιρα. Αντίθετα, το minimal στυλ επικεντρώνεται στην απλότητα και την ελεγχιστοποίηση των στοιχείων μέσα στο χώρο. Καθαρές γραμμές με αφαιρετικό design. Οι ομοιότητες περιλαμβάνουν τη χρήση λιτών χρωμάτων και την έμφαση στη λειτουργικότητα. Εννοείται το minimal είναι μια πάρα πολύ οικονομική λύση για κάποιον που θέλει να χαλάσει πολύ λίγα. Πάντως και στις δύο περιπτώσεις το καθάρισμα είναι ευχάριστο. Ένας λόγος που υπάρχει ραγδαία αύξηση σε αυτά τα δύο είναι ότι η γενιά που μεγάλωσε στη δεκαετία του 90 έχει φάει με το κουτάλι αυτό εδώ πέρα. Όλοι είχαμε ένα τέτοιο σπίτι. Και αυτό οδηγεί στην επόμενη κατηγορία. Ή την αγαπάς ή τη συχαίνεσαι. Μαντέψτε, είναι κατηγορία vintage. Από άποψη κόστους μπορεί να στοιχήσει λίγα χρήματα σε σχέση με το αποτέλεσμα που μπορεί να σας δώσει και να κάνει το χώρο σας να μοιάζει σικάτος και εντυπωσιακός. Και το κυριότερο, να έχετε φτιάξει τα έπιπλα και το χώρο με τη δικιά σας προσωπική εργασία. Γιατί εδώ επιτρέπονται τα λάθη και επιτρέπονται και οι ατέλειες. Όχι απλά επιτρέπονται, επιβάλλονται. Είναι η λεγόμενη αναπαλαίωση, το φθαρμένο, το παλιό, όπου και να μην σου αρέσει, το ξαναλάζεις. Όλα αυτά τα έπιπλα που χρησιμοποιούνται στη συγκεκριμένη διακόσμηση είναι αντοχής και δεν χαλάνε. Επόμενο είδος διακόσμησης είναι το rustic. Συνδυάζεται υπέροχα με τη vintage αισθητική. Αυτό το είδος προσφέρει στο χώρο μια αίσθηση χουχουλιάσματος. Κάποιοι το λένε και ως το χωριάτικο στυλ. Δεν θα διαφωνήσω. Τελείως, Τα υλικά που το πλαισιώνουν το συγκεκριμένο είδος είναι η πέτρα, το ξύλο και το μέταλλο. Δίνουν μια φυσικότητα στο χώρο και αρμονία. Αλλά κυρίως μια αρχοντιά, η οποία δεν κοστίζει όσο άλλα είδη διακόσμησης. Μπορείτε να παίξετε με διάφορα είδη επίπλων, είτε αναπαλαιωμένα ή για παράδειγμα να πάρετε παλιές παλέτες και να φτιάξετε έναν γωνιακό ξύλινο καναπέ, που σε οποιοδήποτε άλλο στυλ θα σας κόστιζε μια περιουσία. Το συγκεκριμένο είδος δεν το λες τέρμα οικονομικό, αλλά είναι διαχρονικό και δίνει αξία στο χώρο σας με πολύ λίγα χρήματα σε σχέση με αυτό που προσφέρει. Επόμενο είδος διακόσμησης είναι το βιομηχανικό ή industrial steel, όπως λέμε και στο χωριό μου. Στη βιομηχανική διακόσμηση δεν κρύβουμε τίποτα, αλλά το τονίζουμε. Όπως είναι σωλήνες του νερού, σωλήνες για καλώδια, αλλά μην τρελαίνεστε, όχι έτσι όπως τα φαντάζεστε, αλλά κάπως έτσι. Το συγκεκριμένο είδος έχει ένα plus. Αν πάθετε κάποια ζημιά στο μπάνιο και φαίνονται οι σωλήνες που επιβάλλεται να φαίνονται στο συγκεκριμένο είδος, δεν έχετε να ανησυχείτε για μερεμέτια. Έχετε ο υδραυλικός, διορθώνει τη ζημιά και είστε κομπλέ. Σε αντίθεση με ένα άλλο είδος διακόσμησης που θα πρέπει να σκάψει, να σπάσει τα πλακάκια και να σας ξανακάνει το μπάνιο πάλι από την αρχή. Το συγκεκριμένο είδος διακόσμησης
Δεν το λες και το πιο οικονομικό, γιατί θα πρέπει να βάλετε 1 ή 2 έργα τέχνης, έτσι να το κάνετε και λίγο πιο artistic. Θέλει ιδιαίτερο φωτισμό, θέλει μια ειδική τεχνοτροπία το πώς θα γίνει το τσιμέντο. Παρ' όλα αυτά, αν δεν είστε φαν των γκρι αποχρώσεων, δεν θα σας συμβούλευα να το κάνετε. Αν είστε έτσι λίγο πιο artistic, λίγο πιο εναλλακτικοί τύποι και δεν θέλετε συνέχεια να αλλάζετε χρώματα, αυτή είναι μια κατάλληλη επιλογή για σας, η οποία συνδυάζεται υπέροχα και με τη minimal αισθητική. Σε αυτό το σημείο θα πω τα είδη διακόσμησης που έχω αναφέρει και κάποια που δεν είπα. Είσαστε έτοιμοι? Ξεκινάμε. Σύγχρονη, κλασική, μινιμαλιστική, βικτωριανή, σκανδιναβική, ethnic, retro, εξωτική, art deco, tropical, παριζιάνικη, ιαπωνική, παραδοσιακή, παιδική, vintage, ακαδημαϊκή, industrial, συγκροτημένη, μοντέρνα, κοσμική, υπαίθρια, εργαστηριακή, bohemia, αραβική, υποβρύχια, loft, αφηρημένη και φουτουριστική. Αυτά ήταν τα είδη διακόσμησης. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θέλω να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια εσείς τι είδη διακόσμηση προτιμάτε και τι είναι αυτό που σας μπερδεύει συνήθως. Θα χαρώ πολύ να δω τα σχόλιά σας και να μιλήσουμε μαζί. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο καλόγουστο βίντεο. Από μένα πολλά φιλιά και να περνάτε όμορφα. Με στυλ. Γεια σας!